Γεια σας! Σήμερα θα δούμε κάτι που πάει πολύ πιο βαθιά από την επιφάνεια. Θα μιλήσουμε για την πραγματική ευεξία. Ξέρετε, αυτή που δεν φαίνεται απαραίτητα στον καθρέφτη, αλλά ξεκινάει από τα θεμέλια του οργανισμού μας, τα ίδια μας τα κύτταρα. Πάμε λοιπόν να το δούμε μαζί. Ας ξεκινήσουμε με μια ερώτηση που, η αλήθεια είναι, όλοι έχουμε σκεφτεί. Ο αριθμός που βλέπουμε στη ζυγαριά είναι όντως ο απόλυτος δείκτης της υγείας μας? Γιατί, όπως θα δούμε, η απάντηση έχει πολύ μεγαλύτερο βάθος. Και αυτό ακριβώς θα κάνουμε τώρα. Θα αφήσουμε για λίγο στην άκρη τη ζυγαριά για να καταλάβουμε τι πραγματικά παίζει στο εσωτερικό του σώματός μας. Η αλήθεια είναι πως οι πιο σημαντικοί δείκτες για την υγεία μας δεν φαίνονται με την πρώτη ματιά. Συμβαίνουν σε ένα πολύ βαθύ επίπεδο, μεταβολικό και κυταρικό, και είναι αυτοί που τελικά καθορίζουν την ενέργεια μας, την απόδοσή μας και γενικά το πώς νιώθουμε. Κάπου εδώ λοιπόν μπαίνει στο παιχνίδι μια έννοια κλειδί: η μεταβολική υγεία. Ένας από τους πιο βασικούς πυλώνες για μια ζωή γεμάτη ενέργεια. Τι είναι όμως με απλά λόγια η μεταβολική υγεία? Φανταστείτε το σώμα μας σαν μια απίστευτα έξυπνη μηχανή. Η μεταβολική υγεία είναι, στην ουσία, το πόσο καλά αυτή η μηχανή διαχειρίζεται την ενέργεια, τα καύσιμά της. Όταν αυτό γίνεται σωστά, κάθε κύτταρο δουλεύει ρολόι. Και αυτό, προσέξτε, είναι κρίσιμο για όλους, ανεξάρτητα από το τι λέει η ζυγαριά. Και εδώ είναι το ζουμί της υπόθεσης, η κρυμμένη κίνδυνη. Γιατί ακόμα και κάποιος με απόλυτα φυσιολογικό βάρος, αν η μεταβολική του υγεία δεν είναι καλή, μπορεί να νιώθει συνέχεια κουρασμένος, να έχει χαμηλή απόδοση, να μην τραβάει που λέμε. Αυτό μπορεί να οφείλεται, ξέρετε, σε μια διατροφή με πολλά επεξεργασμένα, ακόμα και αν οι ποσότητες είναι μικρές και η ζυγαριά δεν κουνιέται. Εντάξει, ωραία όλα αυτά, αλλά πώς μπορούμε να δούμε αυτή την αόρατη πλευρά της υγείας μας? Πώς μπορούμε να τη βελτιώσουμε? Η απάντηση έρχεται μέσα από την επιστήμη. Για παράδειγμα, το κέντρο λιπόλυσης, που ξεκίνησε το 2001, είχε από την αρχή ακριβώς αυτή τη φιλοσοφία. Να συνδυάσει διατροφή, άσκηση και φροντίδα, αλλά με τρόπο απόλυτα επιστημονικό. Με βάση δηλαδή τα δεδομένα του κάθε σώματος, όχι απλές γενικολογίες. Και κοιτάξτε πόσο ξεκάθαρα φαίνεται εδώ η διαφορά. Η κλασική άποψη κοιτάει το βάρος. Η επιστημονική προσέγγιση όμως πάει πιο βαθιά. Κοιτάει τη σύσταση του σώματος. Τι είναι λίπος και τι είναι μυς. Αντί για μια γενική δίαιτα, μιλάμε για διατροφή ακριβίας, φτιαγμένη στα μέτρα του μεταβολισμού. Και το ίδιο ισχύει και για την άσκηση. Όχι ένα πρόγραμμα για όλους, αλλά άσκηση ακριβίας βασισμένη στη φυσιολογία του καθενός. Και πώς όλη αυτή η επιστήμη γίνεται κάτι πρακτικό, κάτι που μπορεί να εφαρμόσει ο καθένας? Εδώ έρχεται το πακέτο Lipolysis Reset, που είναι φτιαγμένο ακριβώς για αυτόν τον σκοπό. Και εδώ νομίζω είναι η καρδιά όλης της συζήτησης. Το πακέτο αυτό δεν στοχεύει στην απώλεια κιλών. Απευθύνεται, όπως βλέπετε, σε άτομα που έχουν ήδη φυσιολογικό βάρος. Είναι για εκείνους που θέλουν να πάνε την υγεία τους ένα βήμα παραπέρα, να πετύχουν τη βέλτιστη μεταβολική λειτουργία. Λοιπόν, τι περιλαμβάνει? 3 πολύ βασικά πράγματα. Πρώτον, γίνεται μια πολύ λεπτομερής ανάλυση σύστασης σώματος. Δεύτερον, ένας ακριβέστατος μεταβολικός έλεγχος. Και τρίτον, με βάση όλα αυτά τα δεδομένα, δίνονται εξατομικευμένες συμβουλές για διατροφή και άσκηση. Και αυτό το πρώτο, αλλά τόσο σημαντικό βήμα για να καταλάβει κανείς πώς ακριβώς λειτουργεί ο μεταβολισμός του, κοστίζει 40 ευρώ. Μια τιμή που κάνει, νομίζω, αυτή την επιστημονική γνώση πραγματικά προσιτή. Ας το δούμε λίγο πιο αναλυτικά για να καταλάβουμε τι σημαίνουν όλα αυτά. Η ανάλυση της σύστασης του σώματος γίνεται με μεθόδους όπως η βιοηλεκτρική εμπέδηση. Ακούγεται περίπλοκο, αλλά στην ουσία είναι ένα εντελώς ανώδυνο σήμα που σκανάρει το σώμα και μας δίνει την ακριβή εικόνα. Πόσο λίπος, πόσοι μύες, πόσα υγρά. Μετά, ο μεταβολικός έλεγχος. Και αυτό πανεύκολο. Μόνο με την αναπνοή μαθαίνουμε τον προσωπικό ρυθμό του μεταβολισμού μας. Με όλα αυτά τα κομμάτια του παζλ, λοιπόν, οι ειδικοί μπορούν να φτιάξουν έναν οδικό χάρτη υγείας, κομμένο και ραμμένο στα μέτρα μας. Γιατί, στο τέλος της ημέρας, όλο αυτό δεν είναι απλά μερικές μετρήσεις σε ένα χαρτί. Είναι μια πραγματική επένδυση. Μια επένδυση στην ευεξία και την υγεία μας σε βάθος χρόνου. Και ο τελικός, ο μεγάλος στόχος ποιος είναι? Είναι διπλός. Από τη μία, να προστατεύσουμε την υγεία των κυττάρων μας, τα θεμέλια του οργανισμού μας, και από την άλλη, να ενισχύσουμε την ενέργεια που έχουμε διαθέσιμη κάθε μέρα. Γιατί η υγεία, όπως δείχνει και η εικόνα, χτίζεται πάντα από μέσα προς τα έξω. Και τα ωφέλη, αυτά είναι που μετράνε.
Μιλάμε για πραγματική προστασία από το οξυδωτικό στρες, για καλύτερη λειτουργία σε κυταρικό επίπεδο, για περισσότερη ενέργεια μέσα στην ημέρα, για καλύτερη απόδοση είτε στη δουλειά είτε στο γυμναστήριο. Και φυσικά, για πολύ πιο γρήγορη αποκατάσταση μετά την άσκηση. Άρα, αν έπρεπε να κρατήσουμε ένα πράγμα από όλη αυτή την ανάλυση, θα ήταν αυτό. Η πραγματική, η ουσιαστική ευεξία είναι μια υπόθεση που ξεκινάει από μέσα. Και το κλειδί είναι η μεταβολική ακρίβεια. Και έτσι κλείνει ο κύκλος και γυρνάμε στην αρχική ερώτηση. Ακόμα κι αν η ζυγαριά μας δείχνει τον αριθμό που θέλουμε, έχουμε αναρωτηθεί ποτέ τι συμβαίνει πραγματικά κάτω από την επιφάνεια? Γιατί η απάντηση σε αυτή την ερώτηση μπορεί να είναι το κλειδί για να ξεκλειδώσουμε ένα εντελώς νέο επίπεδο υγείας και ζωντάνιας.